Καλή σας μέρα, κύριε Κλάδη. Μέρα. Τι κάνουμε? Ελπίζουμε να είναι μια καλή και για την περιοχή, να σβήσει επιτέλους μετά από 12-13 μέρες και αυτή η δασική πυρκαγιά. 13 μέρες σήμερα. Δυστυχώς οι αιστείες... Γιατί πραγματικά η οργή μας είναι μεγάλη. Είναι η δεύτερη στην περιοχή μας, ένα δεύτερο έγκλημα για το περιβάλλον, για το οικοσύστημα της περιοχής, μετά από την πυρκαγιά της Αδειάς που το καλοκαίρι έκαιγε επίσης για πολλές μέρες. Μετά, αν θέλετε, από τη φωτιά στη Θάσο που και εκεί έκαιγε πολλές μέρες. Αν θέλετε, μετά και να πάμε και λίγο πιο μακριά από την περιοχή, στη φωτιά του Γράμμου που και αυτή έκαιγε για μέρες ολόκληρες το καλοκαίρι που μας πέρασε. Πραγματικά μας ξεπερνάει αυτό το πράγμα που γίνεται. Άμεσα τώρα να κόψει το λαιμό της η κυβέρνηση, να φέρει όλα τα απαραίτητα μέτρα που χρειάζονται για να κατασβεστεί αυτή η πυρκαγιά. Είναι αδιανόητο αυτό το πράγμα. Πραγματικά είναι έγκλημα για την περιοχή μας συνεχιζόμενο. Και αν θέλετε, καταδεικνύει και όλη αυτή την υποκρισία, την τεράστια υποκρισία που ακούμε για την προστασία του περιβάλλοντος μέσω της πράσινης μετάβασης και όλα αυτά τα πράσινα άλογα. Η ζωή δείχνει ότι το περιβάλλον, η καταστροφή του, ο άνθρωπος, η φύση, η προστασία της κτλ. Είναι στην τελευταία θέση της λίστας των προτεραιοτήτων αυτού του άθλου συστήματος, που από όποιο πόρο πια και αν δεις και αναβλύζει, μια σαπίλα μπορώ να πω, γιατί πραγματικά μιλάμε για έγκλημα. Είτε αυτό είναι η φωτιά που καίει για τόσα χρόνια, είτε αυτό είναι η άθλια κατάσταση που συζητούσατε πριν σε σχέση με την ακρίβεια που δεν μπορούμε να σταθούμε και μας προϊδεύουν και από πάνω με όλα αυτά τα καλάθια και τα κουραφέξαλα. Αν θέλετε, τους δεκάδες νεκρούς και πνιγμένους που έχουμε στο Αιγαίο, στις θάλασσές μας, αυτές τις μέρες μετανάστες και τα λοιπά, ή αντίστοιχα τα τροχαία που γίνονται εδώ στην περιοχή, τους πνιγμούς στο ποτάμι, όλα αυτά τα τραγικά που βλέπουμε, που αναδεικνύονται από την υπόθεση αυτή της 12χρονης, πώς να το πω, την τρέλα που πιάνει τον κόσμο σε σχέση με το χειμώνα που έρχεται και που δεν ξέρει πώς θα ζεσταθεί με την ενεργειακή φτώχεια. Δηλαδή βλέπουμε ένα σύστημα από παντού, που αν θέλετε, με τις παρακολουθήσεις, με χίλια δύο πράγματα που δείχνει το αποκρουστικό του πρόσωπο. Με τον πόλεμο δεν το συζητάμε, που είναι σε εξέλιξη και συνεχίζεται. Ένα εκρηκτικό μείγμα από όλα. Να μην παραζαλιστούμε όπως θέλουν να μας παραζαλίσουν μέσα από όλη αυτή την κατάσταση, να δούμε πραγματικά τις αιτίες, γιατί έχουν όνομα και επίθετο. Υπάρχει ευθύνη διαχρονική όλων των κυβερνήσεων μέχρι τώρα για αυτή την κατάσταση που ζούμε και στη Ροδόπη σήμερα, στον Εύρο χτες, στη Θάσο τις προάλλες και σε άλλες περιοχές, τέλος πάντων, που αντιμετωπίζουν αντίστοιχα ζητήματα. Μιλάμε για μια υποχρηματοδότηση της πυροσβεστικής υπηρεσίας, υποστελέχωσης των δασικών υπηρεσιών, γιατί εδώ αναδεικνύεται ότι δεν υπάρχει ούτε ένας δρόμος για να φτάσουν λίγο πιο κοντά τα μηχανήματα και τα πυροσβεστικά. Είναι και δύσκολη περιοχή, εντάξει, θα πρέπει να υπάρξει πρόβλεψη. Για αυτές τις δύσκολες, μια αντιπυρική έτσι, ζώνη. Δηλαδή τώρα πρέπει να τρέχουμε να φτιάχνουμε αντιπυρικές ζώνες. Ποιος είναι ο σχεδιασμός? Μου άρεσε ακόμα η αισιοδοξία του κυρίου Στυλιανίδη, κύριε Κλάδη, ο οποίος μίλησε στον βουλευτή. Είχε μία συνάντηση ο βουλευτής του Πασόκ Κινάλ, ο κύριος Ιλχάν Αχμέτ, και του είπε ότι σε δύο μέρες θα κλείσει το περιστατικό. Το περιστατικό δεν κλείνει. Δυστυχώς. Έχουν πολλαπλασιαστεί οι αιστείες, τα φύλλα. Δηλαδή, και ακόμα δεν έχουμε άνεμο. Να ευχόμαστε να βρέξει. Ναι, αυτό, να στο Θεό. Φωτιά, στο αυτό, Θεό. Είναι, αυτό είναι. Να κάνουμε μια λιτανία, να σβήσει η φωτιά. Πας και σωθεί το περιβάλλον και οι άνθρωποι εκεί πέρα. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα τον 21ο αιώνα, το 2022, να περιμένουμε να βρέξει για να σβήσει μια φωτιά. Τι είμαστε, πρωτόγονοι άνθρωποι? Και πέσαμε λοιπόν, και πάνω και στο μέσα υπάρχουν, ναι. Εμείς βάζουμε τα εξής ζητήματα, πολύ σημαντικά κατά τη γνώμη μας. Οι διαχρονικές ευθύνες πρέπει τώρα να αναδειχτούν και να καταλογιστούν.
και πρέπει να ξεσηκωθεί ο κόσμος να τους πάρει, πώς να το πω, πραγματικά με τις διαμαρτυρίες του κτλ. Γιατί δεν γίνεται αυτή η κατάσταση να συνεχίζεται άλλο. Άρα χρηματοδότηση απαραίτητη των δασαρχείων, της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Δεν γίνεται να μας λένε την ώρα που ξοδεύονται εκατομμύρια, δισεκατομμύρια θα έλεγα εγώ, για νατοικές δαπάνες, ότι δεν έχουμε ένα ελικόπτερο να έρθει να σβήσει μια φωτιά στο Παπίκιο Όρος για παράδειγμα. Και έγκαιρα, την ίδια ώρα όχι τώρα που έχουν πολλαπλές αστείες, έγκαιρα. Να γίνονται ασκήσεις, να, τι ωραία, τι καλά, μάλιστα, να μας λένε όλα αυτά, που ασκήσεις πρόβες πολέμου στην ουσία, και να μας εμπλέκουν και την περιοχή μας περισσότερο μέσα σε αυτή την κατάσταση. Δεν γίνεται να τώρα άμεσα, ακόμα και πριν σβήσει η πυρκαγιά, να έχουν ξεκινήσει, γιατί μιλάμε ότι είμαστε Νοέμβρη πια, να ξεκινήσουν τα απαραίτητα έργα αποκατάστασης. Γιατί θα έχουμε ζητήματα με πλημμύρες, θα έχουμε ζητήματα με χίλια δυο τέτοιου είδους προβλήματα. Ήδη τώρα έπρεπε εκεί που τέλος πάντων περνάει η φωτιά, να ξεκινάνε τα... Εγώ θα έλεγα, γιατί δεν έχει ακόμα χαρακτηριστεί η περιοχή ως περιοχή έκτακτης, ως κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Μάλιστα. Αν όποιος περνούσε χθες από την περιοχή, όπως πέρασα και εγώ, θα έβλεπε πραγματικά σαν ένα ηφαίστειο. Ένα ηφαίστειο, ναι. Ένα ηφαίστειο. Το βουνό, μέσα οι χαράδρες όλες να καίγονται, να βγαίνει μια απίστευτη κάπνα η οποία έχει επίδραση και στην ατμόσφαιρα. Μέχρι το θάσο έφτανε ο καπνός χθες, για παράδειγμα. Και δεν ακούγεται και δεν στέλνουν τώρα τα απαραίτητα μέσα τώρα. Και δυστυχώς δεν έχει συγκληθεί ούτε το συντονιστικό. Εδώ δεν έχουμε ενημερωθεί ότι έχει συγκληθεί το συντονιστικό της περιοχής. Για να μην πω για την προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς με τη βυζαντινή μοστηριακή παράδοση που υπάρχει, για να μην πω και πάνω από 200, άλλα, πάνω, μπορεί και 300 μοναστήρια θαμμένα. Και άλλα ζητήματα τα οποία έχει αυτό το μοναδικό όρος, ας πούμε, στην περιοχή μας, που ήταν και πόλος έλξης, αν θέλετε, και ανθρώπων που αγαπάνε το βουνό, αγαπάνε τη φύση και πηγαίνουν εκεί πέρα πάρα πολύ συχνά. Άρα λοιπόν, άμεσα βλέπουμε ότι όλα αυτά που έχουν γίνει όλα τα προηγούμενα χρόνια είναι κλιματικά, πρέπει να το πάρουμε αλλιώς, υπάρχουν ευθύνες, είναι αυτή η πολιτική που θεωρεί κόστος το να παίρνουμε μέσα πυρόσβεσης, κόστος το να έχουμε τους πυροσβέστες που χρειάζονται, κόστος το να έχουμε τους δασοπόνους, δασολόγους που χρειάζονται κτλ. Κόστος να ρίχνουμε λεφτά για να καθαριστούν, να ανοιχτούν αντιπυρικές ζώνες κτλ. Αυτό το κόστος που θεωρούν δεν είναι κόστος, είναι η ζωή μας όμως. Ναι, είναι η προστασία μας. Είναι οι ανάγκες μας, είναι οι πραγματικές ανάγκες του πληθυσμού της περιοχής, και δεν μπορούμε να πηγαίνουμε με τη λογική κόστος-όφελος όπως όλα τα θέλουν. Επειδή δηλαδή στα βουνά δεν μπορούμε να βάλουμε διόδια, δεν αξίζει να τα φροντίσουμε, να γίνουν όλα τα απαραίτητα όργα κτλ. Επειδή κάποιος θα κερδίσει, δηλαδή μόνο εκεί που υπάρχουν ανεμογεννήτριες θα μας ενδιαφέρουν οι ορεινοί όγκοι κτλ. Καμία σκέψη για αλλαγή χρήσης, να το βάλουμε ξεκάθαρα αυτό να ακουστεί από τώρα, ούτε σκέψη για αλλαγή χρήσης της γης στην περιοχή, να προστατευτεί, θα πρέπει να αναδειχθεί, και το ξαναλέμε, εμείς έχουμε κάνει όλες τις προσπάθειες με ερώτηση στη Βουλή, με παρεμβάσεις τηλεφωνικές και και των κοινοβουλευτικών εκπροσώπων του κόμματος στο Υπουργείο το αρμόδιο κτλ. Γιατί πραγματικά πρέπει να λυθεί το θέμα, να σβήσει σήμερα η φωτιά. Είναι κλιματική αυτή η κατάσταση, πραγματικά μας εξοργίζει, μαζί με όλα τα ζητήματα πρέπει ο λαός να το βάλει και αυτό στην πάλη του, ειδικά στην περιοχή μας, γιατί αν μου δίνετε ένα λεπτό ακόμα να πω και το εξής, ότι όλα αυτά μας ανησυχούν πια πολύ, και εμείς το λέγαμε, αλλά νομίζω μπορεί να το δει και ο κόσμος, ότι όλη αυτή η καταστροφή και τα λοιπά, όλη αυτός ο μηχανισμός που δεν έχει καμία ετοιμότητα παρέμβασης, αν θέλετε, που αποδεικνύεται με τραγικές ελλείψεις, τραγική υποστελέχωση, υποχρηματοδότηση και τα λοιπά. Είναι δυνατόν
να μας λένε ότι κοιμηθείτε ήσυχοι με όλα αυτά τα έργα τώρα τα ενεργειακά που στείλουμε, ότι δεν θα γίνει τίποτα, δεν υπάρχει περίπτωση του βιομηχανικού ατυχήματος ή ακόμα και ούμι γένετο γίνει, τέλος πάντων, εμείς έχουμε το μηχανισμό εδώ και τα μέτρα ασφαλείας να τα αντιμετωπίσουμε. Βάζετε και μια άλλη παράμετρο τώρα, πολύ πολύ σοβαρή. Μάλιστα. Γιατί αν εδώ δεν έχουμε ένα περιοριστικό να σβήσει 12 μέρες μια φωτιά που καίει στο Παπίκι Όρος, σε ένα πιθανό ατύχημα στην μονάδα LNG που θα φτιαχτεί ή στον ΤΑΠ. Θα τρέχουν να νοικιάζουμε και είναι την τελευταία στιγμή όπου... ελικόπτερα. Ναι, έτσι και πού είναι και η, πώς να το πω, και της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλληλεγγύη μετά από 12 μέρες. Είδαμε κανένα ελικόπτερο να μας φέρουν, κανένα τέτοιο κτλ. Λοιπόν, κύριε Κλάδη, πού είναι όλα αυτά. Άρα λοιπόν, θέλω να πω, μέσα σε όλα τα, ο λαός μας, και είναι ευκαιρία και για την απεργία μπροστά στις 9 του Νοέμβρη να διεκδικήσει και αυτά, γιατί είναι για τη ζωή του και τα αντιπλημμυρικά έργα και τα έργα προστασίας και για προσλήψεις στην πρεσβεστική υπηρεσία και στις άλλες υπηρεσίες, στις δασικές υπηρεσίες κτλ. Και έχουν ένα ακόμα λόγο όλοι αυτοί οι εργαζόμενοι και στις υπηρεσίες αυτές να απεργήσουν, να είναι στον δρόμο, να διεκδικήσουμε όλοι μαζί όλα αυτά τα ζητήματα, έτσι, γιατί πραγματικά μας αφορούν όλους. Σήμερα, χτες ήταν στη Δαβιά, σήμερα στο Παπίκιο, προχτές στη Θάσο. Παντού, τέλος πάντων, βλέπουμε ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Κύριε Κλάδη, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ να είστε καλά. Καλή συνέχεια, θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.